Τελικά όλα τα SMS που στείλατε χθες που είπαμε ότι έχουμε πρόβλημα, κρατήθηκαν. Τα έχουμε. Οπότε θα βγάλουμε και τον χθεσινό νικητή και τον σημερινό νικητή. Και αυτά τα τρία ονόματα σήμερα, χθες και προχθές, τη Δευτέρα θα κληρώσουμε τον ένα νικητή που θα πάει για 4 μέρες Νέα Υόρκη, όλα πληρωμένα στην πρεμιέρα του Tourist. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τις κληρώσεις. Πάτα το κουμπάκι κουρκουά μου. Έλα ρε φίλε να βλέπουμε. Έλα κρίζουμε πρώτα παιδιά, πάμε γρήγορα. Το πάτησες? Εγώ κλήρωση. Στάθη, έλα λίγο. Πού είσαι? Να τα. Λοιπόν, και βγήκαν δύο ονόματα. Αυτά είναι στα ωραία. Από τη χτεσινή και τη σημερινή μέρα. Η μία νικήτρια είναι η Παπαδοπούλου Στέλλα. Μπράβο Στέλλα. Μπράβο Στέλλα. Και ο Θεόδωρος Σιδηρόπουλος. Έτσι. Και ο Θεόδωρος Σιδηρόπουλος. Ωραία. Στέλλα και Θοδωρής λοιπόν. Μπράβο. Στέλλα και Θοδωρή. Μπράβο. Τώρα είσαι. Μόλις αποκτήσατε από 33% πιθανότητα να πάτε Νέα Υόρκη. 33%. Και μόλις είδατε και την κοτσίδα του Θεόφιλου του κάμεραμαν. Έχετε ένα Σαββατοκύριακο ολόκληρο να κάνετε κατάρρευση ένα στον άλλον. Να δούμε ποιος θα κερδίσει τη Δευτέρα. Είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε γρήγορα στο επεισόδιο του τουρκικού σύριαλ. 18ο επεισόδιο. Προλαβαίνουμε. Έλα, θα φορέσω έτσι, έλα πάνω. Έλα, Τούρκι σύριαλ. Τούρκι σύριαλ. Tamam. Haydi βιαζόμαστε. Superman, Batman, Spider-Man, Ant-Man. Πόσο κάνει 7 επί 8? 56. Εύκολο. Ρώτα εμένα ένα πιο δύσκολο. Ποια είναι η τετραγωνική ρίζα του 45? Όχι ότι ξέρω, αλλά Κλάιρμαϊν. Κοίτα τι βρήκα. Ωραίος γκόμενος. Λουκούμι. Όχι σαν το Ρουσόπουλο ή το Βουλγαράκι που τη βγάλαν λάδι. Ωραίο πόρισμα. Τους αθώωσαν για το βατοπέδι και είναι έξω. Πες μου τώρα, θυμάσαι ποια είναι η πρωτεύουσα της Βυρμανίας? Βάλτε και λίγο σέλινο. Ωραίο. Νόστιμο φαίνεται. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Και εσύ. Καλή σας όρεξη. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Σεχραζά, μυρίζεις φακές. Σου ήρθε? Έκανα μπάνιο. Με φακές. Οικονομία στο νερό. Φακές. Σου αρέσει η μυρωδιά? Θέλω να σε φάω. Τυχερέ, δεν έχω σκοπιστεί καλά. Έχω μερικές στο κορμί μου. Όρμα ναύτη μου. Ψήσου για φακές. Ας τους αφήσουμε μόνος, Αντώνη. Ας τους αφήσουμε μόνος. Να φύγω. Συγγνώμη και γι' αυτό. Σήμερα. Συγγνώμη. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που θα πάμε στον καφετζή. Καφετζής! Έφτασε και σήμερα με ιδιαίτερη χαρά έχουμε μαζί μας τον Γιάννη Μιλιόκα, ο οποίος συνοδεύεται με τον ανιψιό του. Θανάση Μιλιόκα, καλώς ορίσατε. Μαζί του ο ανιψιός του Θανάσης που είναι καθηγητής μουσικής. Καλώς ορίσατε, παιδιά. Γεια σου, Θανάση! Είμαστε πολύ χαρούμενοι που σας έχουμε μαζί μας σήμερα. Βλέπω πολύ χαρά γιατί εγώ λέω ποιον χειροκροτάνε τώρα.
Εσάς. Λοιπόν, έχεις 2 εμφανίσεις τώρα στα σύντομα και μάλιστα σπάνιες. Τα 2 επόμενα Σάββατα. Τα 2 επόμενα Σάββατα στο ΓΕΑ. Μάλιστα. Δεν μου είναι γνωστό, αλλά έχω ακούσει ότι είναι ένα στέκι για ειδικά μυαλά. Ειδικά μυαλά, ωραία. Το μόνο που έχω να σε ρωτήσω είναι το εξής: έχουμε πολύ καιρό να ακούσουμε καινούργια τραγούδια από σένα, Γιάννη. Τι γίνεται? Καινούργια τραγούδια. Έχω αρχίσει να γράφω καινούργια τραγούδια. Ωραία. Δεν έχω σκοπό να ασχοληθώ με το πότε θα γίνει CD αυτό κλπ. Ένα από τα καινούργια μου είναι ακυκλοφόρητο αυτή τη στιγμή και θα το παίξω με μια κιθάρα και με το Θανάση τον ανιψιό μου. Είναι ο Θανάσης ο Μιλιώκας, καθηγητής μουσικής και ορθοφωνίας. Και είναι ένα τραγούδι το οποίο είναι και, τολμώ να πω, και αρκετά επίκαιρο. Και έρχομαι. Το ξέρεις? Μου έχεις πει κάτι ψηλά γι' αυτό. Αλλά δεν θέλω να το προδώσω εσύ. Είναι μαρτυριάρης. Είμαι. Εντάξει, δεν ξέρω. Θα έλεγα ότι ταιριάζει για τη σημερινή ημέρα. Και όπως μπήκαμε και λίγο στη 18 Νοέμβρη. Είναι ένα ωραίο καπέλο. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω θα κλείσουμε με τον καλύτερο τρόπο, με ακυκλοφόρητο καινούργιο τραγούδι του Γιάννη του Μιλιώκα. Σήμερα στο Ράδιο Βίλα κλείνουμε την εβδομάδα μας. Καλά να περάσετε. Εμείς θα τα ξαναπούμε Δευτέρα. Να είστε καλά, την αγάπη μας μέσα από την καρδιά μας και κλείνουμε με. Παρακαλώ, Γιάννη. Γεωργία Γραμματικού, είμαστε μαζί. Κάναμε ένα πρόγραμμα, είμαστε οι δυο μας και θα βαράμε τα δικά μας τραγούδια όπως γουστάρουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιάννη, ο λόγος εσένα. Πολλά φιλιά. Πάμε, Γιάννη. Τα παιδιά που ζουνε στο φεγγάρι και σκολιό πηγαίνουνε στη γη, που βάλανε βάσανα και βάρη, η ζωή τους έγινε πληγή. Τα παιδιά που γίνανε ασπέρια όλη μέρα ψάχνουν για δουλειά, στις πλατείες σαν τα περιστέρια, δίχως όραμα, χωρίς φωλιά. Πάνω απ' το Σύνταγμα σύννεφα βαριά, μια πονηρή γαλαζοπράσινη λαδιά, αρρωστημένη και στημένη βραδιά, ως το πρωί θα έχουν γεράσει τα παιδιά. Τα παιδιά, σε λίγο να το ξέρεις, θα θυμώσουν και θα εκδικηθούν. Τα λικόρνεα όπου κι αν κρυφτούνε, θα τα ψάξουνε και θα τα βρουν. Τα παιδιά, αν κάνανε ένα κόμμα, τα παιδιά αν μπαίναν στη Βουλή, η καρδιά μου που σέρνεται στο χώμα θα πετούσε πάλι σαν πουλί. Εδώ τελειώνει η ψευτιά και η πονηριά, οι ποτικοί που ροκανίζαν τα τυριά, πράσινοι ήλιοι και πυρσί γίναν κεριά. Το πρώτο